ολόκληρο το προσωπικό του Δήμου. Σας χαιρετούν αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του 2010 και εκφράζουν τη μεγάλη τους εκτίμηση για τη βοήθεια σας, τη συμπαράσταση σας και τη στήριξη σας στο έργο του Δήμου κατά τον χρόνο που μας φεύγει. Πάρα πολύ σημαντική ήταν αυτή η βοήθεια, γιατί μας επέτρεψε να υλοποιήσουμε έργο μεγάλο. Φεύγει ένας χρόνος και έρχεται ένας άλλος. Να ευχηθούμε να είναι καλύτερος. Χρόνια πολλά. 2, 1, 0. Άγιος Βασίλης έρχεται και να μας καταδέχεται από την Κεσαρία συσσαρκώ της Αντιρία μας τα εικόνα και τα χαρτί σαν παραπάνω συνταγή κι αρκεί σε όλους. Happy New Year to everybody. Z Nowym Godem, z nowym szczęściem. Желаем всем здоровья и благополучия. Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά και του χωριστού ο πόνος, ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Ερχόμαστε τώρα, αηλικήσω η σειρά. Ήρθω νέος με τα τώρα, με τραγούδια και παπά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Τι διαφεύγεις μακριά μας, στην καρδιά μας πάντα ζει. Κάθε λεπτή και χαρά μας που περάσαμε μαζί. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά,